Ένα. Ωραίος. Μια χαρά είσαι. Έμεινες. Μπράβο. Τι ωραία. Βάζω να γεμίσει καλά. Έτσι. Μπράβο. Δώστε δεύτερη. Διαρκείας. Έτσι. Κάνατε πάτα αριστερά μην. Για 4 αριστερή. Και 2 δεξιά. 2 δεξιά. 2. 2. Εντάξει. Και 4 αριστερή στο τέλος μούτρα μέσα. Πρόσεχε. Κόκκινη. Έτσι. Στο τέλος μούτρα μέσα. Για 3 μούτρα δεξιά μούτρα μέσα. 3. Σε 4 αριστερή. Μπράβο, έτσι. Πρόσεχε. 4 αριστερή. Και 100 στην ταμπέλα επάνω. 4 αριστερή. 2 στροφές. Στο τέλος κλείνει. 4-2 στροφές γλυκά. Στο τέλος κλείνει. Και 20 στα πλέγματα. Κάνετε πάτα αριστερά πουτάει 2. Πάτα αριστερά πουτάει για 2 δεξιά. 2 κόψε. Έτσι για 2. Σε 3 αριστερή. Μπράβο. Ωραία. Σε 3 αριστερή. Έτσι γλυκά. Κάνετε 3 μείον αριστερή διαρκείας. Για 2 δεξιά αμέσως. Διαρκεία, 2 δεξιά. Έτσι από πάνω. Μπράβο. Ωραία. Και πάτα δεξιά μετά. Για 3 αριστερή μούτρα μέσα. Εντάξει. 3 μούτρα μέσα. Και στην κολόνα. Πάτα δεξιά για 4 αριστερή διαρκείας. Γλυκά. Κλειστράει πολύ. 4 διαρκείας. Για 3 δεξιά στην κατηφόρα μετά. Τέλος κλείνει 2. Κόψε, κόψε. Κόψε 2 στο τέλος. 2. Σε 3 αριστερή ανηφόρα. Και 100. 100 στο δέντρο. Χάνετε στο δέντρο πάτα δεξιά με τις πέτρες. Και άλλα 50. Ωραία, εδώ καθαρό. Δεξιά, 4 δεξιά. Στο πλέγμα 3-4 αριστερή. 3 αριστερή. 3. 3 τέλος ανοίγει. Και χάνετε πάτα δεξιά και 50. Χάνετε 2 δεξιά. 2 δεξιά. Ναι, ναι. Το χάνετε. 2. Σε 3 αριστερή. Και 30. Πολύ ωραία πάμε. Χάνετε πάτα, πάμε δεξιά. 2 και μπορεί και πρώτη. Και πρώτη. Έτσι να φύγουμε. Μπράβο. 3 αριστερή με χάσιμο στενή. 3. Μπράβο. 3 αριστερή διαρκείας κάτω. Σε 3 δεξιά στην παράξενη. Που σε μπερδεύει η διασταύρωση. Ναι, ναι. Και χάνετε 2 αριστερή σως. Για 2 δεξιά. Σως. Για 2 δεξιά 4. Και 50. Μπράβο. Χάνετε 4 δεξιά στη μέση. Και 20 χάνετε 3 πάτα αριστερά. Τρίτη πάτα αριστερά. Και 50 στο πλέγμα. 3 αριστερή. Σε 3 δεξιά μούτρα μέσα. Κλικά. 3 μούτρα μέσα και 100. Ωραία. Χάνετε πάτα δεξιά, πάτα αριστερά στο τέλος και 30. Πάτα δεξιά, πάτα αριστερά και 34 δεξιά. Και στην κολόνα 5 δεξιά απ' έξω. Φύγε, αμόλατο. 5 απ' έξω και 100. Έφυγες. Μπράβο. 4 αριστερή διαρκείας. Για 3 δεξιά μετά. 4 διαρκείας. Τη βλέπεις επάνω. Τη βλέπεις 3 δεξιά επάνω. Κόψε, κόψε. Φρένο καλό. Και 50. Πάμε αριστερά νωρίς. 2 αριστερή. Ναι, ναι, ναι. 2. Και χάνετε 2 δεξιά η πουτάνα. Ναι, ναι. Τραμέσα. Κόψε, πουλατή. Σε 2 αριστερή 4 και 2 δεξιά. Όλες έτσι. Όλες έτσι. Μπράβο, γλυκά. Και 80 κακό μετά. 2. Και 80 κακό. Στο σπίτι επάνω πάμε. 3 αριστερή. Ωραία, περνάει. Μια χαρά πάμε. 3 αριστερή για 3 δεξιά στην ανηφόρα μετά. 3 στην ανηφόρα. Μπράβο. Και στο δέντρο χάνετε 4 αριστερή. Και 50 κακό μετά. 4, 50 κακό, πάτα αριστερά για 2 δεξιά. Όλο κακό. Εντάξει, για 2 δεξιά. 2. Και 30. 2 αριστερή επάνω φαρδιά. Θα βάλω πρώτη. Όχι, εντάξει. Φαρδιά 2. Και 30 έτσι, έτσι, έτσι. Μην αφήσεις τον γκάζι. Και 30. 3 δεξιά, τέλος κλείνει 2. 3 δεξιά, τέλος κλείνει 2. Τέλος κλείνει 2 επάνω. Εντάξει. Ναι. Και 20. Πάτα δεξιά για 2 αριστερή στενή. Στενή. Έτσι και 20. 4 δεξιά διαρκείας πάλι, ναι. 4 δεξιά διαρκείας, έτσι. Στο τέλος χάνετε 2 δεξιά, εδώ. 2. Και 20. 2 αριστερά φαρδιά. 2 αριστερή φαρδιά. Ωραία, έτσι μην αφήσεις τον γκάζι, μαζί το χειρόφρονο με τον γκάζι. Ναι. 3 αριστερή με χάσιμο, σε 2 δεξιά. Σε 2 δεξιά. Και μετά κακό. Όλο κακό, 3 αριστερή σε 2 δεξιά. 3 αριστερή όλο κακό, σε 2 δεξιά. Και 30, 2 δεξιά. Έτσι, μαζί με γκάζι. 30, πάτα δεξιά για 2 αριστερή, 2 αριστερή. 2, έτσι φύγε.
30, έτσι, μπράβο. 2 δεξιά επάνω. 2 δεξιά. Ωραία. Έτσι, με γκάζει μαζί. 3 αριστερή διαρκείας και χάνετε πάτα αριστερά μετά. Και 50. Πάτα αριστερά και 50. Ωραίο, μπράβο. Κακό, 2 δεξιά, όλο κακό από εδώ και πάνω. 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή, όλο κακό. Έτσι, μπράβο. 2 αριστερή, διαρκείας, τέλος κλείνει, κακό. Τέλος κλείνει. Έτσι. Τέλος κλείνει, φύγε για 3 δεξιά, έφυγες. 3 δεξιά, κακό. Και πάτα αριστερά για 4 δεξιά. Για 4 δεξιά, 4. 50. 4 δεξιά που τέλος κλείνει επάνω. 4 τέλος κλείνει, στο δέντρο χάνετε πάτα αριστερά. Στην κολόνα 3 μείον αριστερή. Στην κολόνα 3 μείον αριστερή, τέλος κλείνει, κόψε. Και πάτα δεξιά και 30 στο κόκκινο, 3 δεξιά, κάτω, κάτω. Έτσι, 3 δεξιά, διαρκείας. νομίζω, Άμα ανέβασε, διαρκείας. Προχωράς εσύ. Και 100, πάμε. Σιγά, κόψε, πρόσεχε, πρόσεχε. Έχουμε χαθεί, κάτσε λίγο. Και δεν τα χάνετε. Δεν τα χάνετε, το διπλό πρέπει να περίμενε εδώ. Πηδάει με προσοχή, χάνετε 4 μείον στο τέλος. Εδώ, γλυκά αυτές. Και 3 αριστερή τσιμέντο εδώ. Σε 3 δεξιά, πουτάει. Και πάτα αριστερά μετά. Και 33 δεξιά στη διασταύρωση. 3 δεξιά. 3 και 50 στην κολόνα, 3 αριστερή διαρκείας. Και πάμε 100 μετά. 3 διαρκείας. Και 100 για την εκκλησία. Δεξιά 2, 2 δεξιά. Εντάξει. Ναι. 2, έφυγες. Ωραία τσιμέντο, φύγε 100. Χάνετε 3 αριστερή διαρκείας, 3. Και 80 κακό μετά. Σως κάτω. Φύγε 80 κακό κάτω. Σως για 3 δεξιά. Πηδάει. Έτσι, 3 δεξιά. Ωραία. Και 3 αριστερή. 3 και 4 δεξιά. Γλυκά. Στη δεύτερη. 4 δεξιά. Φύγε. Και 3 αριστερή. 4. Τραμέσα. 4 μου τραμέσα. Έτσι. Και χάνετε 4 διαρκείας μέση. Και 30. 3 δεξιά. 3. Γλυκά, όλες, γλυκά. 3 αριστερή, όπως είσαι. Σε 3 δεξιά, 35 συνέχεια. Και πάτα δεξιά, όχι όμως το τσιμέντο, πρόσεχε το στο τέλος. Το τσιμέντο μην το πατήσεις. Για 3 αριστερή, εδώ, στο τέλος. Για 3 αριστερή, μπράβο, εδώ, 3. Και χάνετε 3 πάτα δεξιά, συνέχεια, 45. Φεύγεις, αμόλατο. Αμόλατο, για 2 αριστερή στο τέλος, τη βλέπεις. Εδώ, 2 αριστερή κάτω. Εδώ, 2. Ωραία και 30. Χάνετε 4 πάτα δεξιά και 80. Έφυγες. Και 4 αριστερή. Και χάνετε πάτα αριστερά μετά και 50. 4. Φεύγεις αμόλατο. Και πάτα αριστερά και 50. Έφυγες. Όπως είσαι. Φύγε. Δώσ' του. Πάτα δεξιά και 30. 4 αριστερή μετά. Έτσι γλυκά. 4. Και 100 πάμε αριστερά για άσφαλτο. Πάμε απέναντι 2 δεξιά. Κόβεις καλά. 2. Όμορφα. Μπορεί να πηδήξει. Σε 2 αριστερή. Τέλος ανοίγει. Μπράβο, έτσι γλυκά. Ναι. Μπράβο, τέλος ανοίγει. Κάνετε 3 πάτα αριστερά επάνω για 5 δεξιά. 3 πάτα αριστερά για 5 δεξιά. 5 και 50. Και 50 πάτα δεξιά και άλλα 100. Φεύγεις. Και άλλα 100 στο τέλος. Πάτα δεξιά, χάνετε 4 πάτα αριστερά. Το χάνετε 4 πάτα αριστερά και 22 δεξιά. Πάτα αριστερά 2. Τραμέσα. 2 από τραμέσα. Σε 3 αριστερή, μπράβο. Διαρκείας, τέλος κλείνει. Και 22, 4 δεξιά. 2 δεξιά κάτω, 4. Εντάξει, μπράβο. Πολύ ωραία. Και 20, 2 αριστερή διαρκείας. Σε 2 δεξιά. Διαρκείας, έτσι. Έτσι τον κάνεις, μπράβο. Σε 2 δεξιά. Και στην κολόνα, 3 αριστερή μείον όμως. 3 αριστερή μείον. Σε 3. Και 30, 3 δεξιά. Σε 4 αριστερή διαρκείας. 3. Έτσι, μπράβο. Για 4 αριστερή διαρκείας. Στενεύει στην κολόνα. Και μετά 50. Στενεύει λίγο. Και 50. 4 δεξιά στενή. 4 στενή. Έτσι, κόβεις όμορφα. Και 34 δεξιά. Και σως μετά για 3 αριστερή ανάποδη.
Θυμάσαι. Ναι. Τρία αριστερή ανάποδη. Κόβεις. Ανάποδη. Για δύο δεξιά είναι που ήταν αυτή. Δύο δεξιά, δύο στροφές. Μία. Μπράβο, έτσι. Και άλλη μία. Και 30. Στις κορδέλες δύο αριστεροί. 2. Και 100 μετά. 2. Κάζει. 100. Πάτα αριστερά και πάτα δεξιά. 3. Τρίτης. Έτσι. Πάτα αριστερά και πάτα δεξιά. Για 3 αριστερή με χάσιμο μείον όμως. Πάτα δεξιά. Φύγε. 3 με χάσιμο μείον. Και 30. 4 δεξιά. 2 στροφές. 4. Έτσι. Και 4 αριστερή κάτω. Και 3 δεξιά κάτω. Σιγά. Κόβεις. Και 3 δεξιά. Κόβεις. Και 30 πρόσεχε στο χάνεται. Στενεύει. 3 αριστερή. Στενεύει 3 αριστερή εδώ. Κόψε. Πρόσεχε. 3. Και 3 δεξιά. Για 3 αριστερή. 3 δεξιά για 3 αριστερή. Ωραία. Σιγά. Και 30. 3 αριστερή. Και φρένα για 2 δεξιά. Θυμάσαι τα φρένα. Γλυκά. Φρένα για 2. Ωραία. Πάει και πρώτη όμως. 2 αριστερή στενή κάτω. Μπράβο. 2 στενή. Και 40. Στο δέντρο 2 αριστερή χάνατε και 80. 2 αριστερή χάνατε και 80. Έφυγες 4. 80 στο τέλος. 3 αριστερή στενή. 3 αριστερή στενή. Και 50. 2 αριστερή στενή. Ωραία. Μπράβο. Και 3 δεξιά διαρκείας. Στην κολόνα τέλος στενή. Βάλε δεύτερη. Τέλος κλείνει και πάτε αριστερά μετά. Και 30 στο πάμε στο τσίμενο που πηδάει για την πρώτη αριστερή κάτω που είναι σαν φουρκέτα. Φύγε. Πρώτη. Στο τέλος γυρνάμε. Ωραίες οι πρώτες. Μπράβο, ωραίες οι πρώτες. Ωραίες. 3 δεξιά. Σε 4 αριστερή, ωραία. 4 αριστερή μετά. Και 80 κακό. 80 κακό για 3 δεξιά επάνω. 3 δεξιά, για χάνετε 4 αριστερή. Χάνετε 4 αριστερή διαρκείας. Και 40, 3 δεξιά επάνω. Φεύγει, μπράβο. Επάνω 3 δεξιά. 3. Έτσι, στην κολόνα πάντα δεξιά για 2 αριστερή τέζα. 2 αριστερή τέζα. Σε 3 δεξιά μούτρα μέσα. 3 μούτρα μέσα. Σε 3 αριστερή μούτρα μέσα. Πολύ ωραία. Και 100. 3 αριστερή μούτρα μέσα. Και 100. Πάντα αριστερά πάμε για το flying. Δεξιά 3 δεύτερη θα βάλεις μάλλον. Και 30 το flying. Και 30 το flying. Πρόσεχε εδώ. Μπράβο. Παίρνα το flying. Μπράβο. Ωραίος. Μια χαρά. Μια χαρά πήγαμε ρε. Πολύ ωραία. Και το κουρσάκι καλά άκουγε. Έχει θερμοκρασίες για θες.